Μετά από 16 χρόνια στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και 5,5 χρόνια στην κυβέρνηση, ως Γενικός Γραμματέας 2 κορυφαίων Υπουργείων, είμαι υποψήφιος με τη Νέα Δημοκρατία στοιχείων. Στη Νέα Δημοκρατία και ιδιαίτερα στις θέσεις που υπηρέτησα, έχω πίσω μου τα απτά αποτελέσματα ενός προγράμματος δράσης με το οποίο προσπαθήσαμε να εναρμονίσουμε την Ελλάδα με αυτά που συμβαίνουν στις πιο προηγμένες χώρες της Ευρώπης. Τις εκλογές θα τις κερδίσουμε, αλλά αυτό δεν φτάνει. Πρέπει να αφήσουμε πίσω μας χειροπιαστό έργο. Και το έργο που έχω κάνει στα 2 Υπουργεία που υπηρέτησα είναι χειροπιαστό. Χρειαζόμαστε σωστά στοχευμένες και άρτια οργανωμένες πολιτικές και μια καλά σχεδιασμένη στρατηγική που θα υλοποιηθεί με συνέπεια και ενθουσιασμό. Το περιβάλλον, η εκπαίδευση, η έρευνα, ο πολιτισμός, η επιχειρηματικότητα είναι οι τομείς που πρέπει να ρίξουμε το βάρος μας. Δεν είμαι φανατικός της εξουσίας. Δεν έχω σκοπό την προσωπική καταξίωση ή προβολή. Δεν βλέπω βιοποριστικά το αξίωμα. Ελπίζω μόνο σε κάτι καλύτερο που μπορεί να προκύψει από ανθρώπους καθαρούς, με γνώση και θέληση να προσφέρουν, χωρίς προσωπικά αλλά με πατριωτικά κίνητρα. Η Χίος, τοποθετημένη στην άκρη της Ευρώπης, πάνω στο θαλάσσιο πέρασμα Μεσογείου Μαύρης Θάλασσας, στο μαλακό υπογάστριο της Τουρκίας, δίπλα στην ανεπτυγμένη βιομηχανικά Σμύρνη και τον τουριστικό Τσεσμέ, είναι το μπαλκόνι της Ευρώπης πάνω από τη Μικρά Ασία. Μπορεί να μετατρέψει τα μειονεκτήματα σε ευκαιρίες και να τα αναδείξει. Γιατί έχει ανθρώπινο δυναμικό με υψηλή κατάρτιση, επιχειρηματίες σε ένα χώρο μοναδικής αξίας όπως η εμπορική ναυτιλία. Είναι η πλέον αστικοποιημένη περιοχή στο Αιγαίο. Διαθέτει ιστορικό και πολιτιστικό απόθεμα. Διαθέτει έκταση για καλλιέργειες και εναλλακτικό τουρισμό. Με 2 λόγια, έχει οικονομικές και πολιτιστικές προοπτικές που μπορούν να αλλάξουν κυριολεκτικά την εικόνα του νησιού και τη ζωή του μέσα στο περιβάλλον της Ευρώπης. Θέλω να δουλέψω για την ανατροπή, για την ανανέωση.